εδώ πέρα πάντα π.χ. θα γράφω έξυπνη τσάμπα, έξυπνη τσάντα. Ναι. Απάντησέ μου. Και εδώ πέρα θα γράφω ό,τι με ρωτήσεις. Δηλαδή τι θα ρωτάω και θα μου το βρίσκει. Ναι, θα ρωτάς π.χ. θα το γράφω εγώ και θα πατώ αναζήτηση και από κάτω θα γράφει την απάντηση αυτός. Καταλάβες. Για να δούμε τι μαλακή. Πες μια ερώτηση. Πού ήμουνα πριν λίγο. Αυτό. Ναι. Λοιπόν, γράφω π.χ. τσάντα. Απάντησέ μου. Πού ήταν πριν λίγο ο Μίτσος. Αναζήτηση. Όπα. Α, εντάξει. Σοβαρά τώρα. Ποιο είναι το αγαπημένο μου φαγητό. Πολλά μπορεί να είναι, μαλάκα. Όχι, είναι ερώτηση. Να δούμε, θα το βρει. Άμα το βρει, εντάξει, μαλάκα. Εδώ μας παρακολουθούν. Ποιο είναι το αγαπημένο μου φαγητό. Όχι, περίμενε. Ποιο είναι το αγαπημένο φαγητό του Μίτσου. Γιατί του Μίτσου. Γιατί είναι σαν να ρωτάω δώρο, μάλλον. Μάλλον. Τι είπε τώρα ρε φίλε. Μαλάκα με άκουσε, με ηχογράφησες. Πριν λίγο τι έφαγα. Ερώτηση. Μαλάκα άμα βρει. Χωρίς πλάκα τώρα, άμα το βρει. Έλα ρε μαλάκα, εντάξει, έλα. Πώς μπορεί να τα βρει όλα. Και μέσα από Facebook να έμπαινε δεν θα τα βρίσκε ρε φίλε. Πώς είναι να Πώς τα βρει ρε μαλάκα. Κράτα κάτι π.χ. που δεν θα μπορεί, ούτε μέσω κάμερα δεν μπορεί να το δει. Να είναι εκτός κάμερας. Να κρατήσω Πιάσε ένα από τα κάτι. κουκλάκια, ξέρω εγώ. Κάτι έπιασα τώρα. Και το κρατάω πίσω μου, για να δω ρε μαλάκα. Έλα μαλάκα. Πάτη Παναγία τώρα ρε μαλάκα. Δεν γίνεται ρε φίλα αυτό. Δεν γίνεται ρε μαλάκα αυτό. Πώς το βρήκε τώρα. Ξέρω τι πουσία μπορεί να παίζει. Εσύ κάτι κάνεις. Δεν κάνω κάτι εγώ ρε μαλάκα. κάνεις. Που βλέπεις να κάνω κάτι, Τώρα κοίτα. θα δω ότι πληκτρολόγεις εκεί. Για ποιο είναι κάτω να τα δω στο site λίγο, δεν έχει κάτι άλλο. Όχι, αυτά έχει. Πώς να κερδίσεις μια τσάντα. Πώς να κερδίσω μια τσάντα. Πάνω τι είναι, για να δω. Τίποτα, τσάντα είναι ρε μαλάκα. Σκανάρει όλο το ίντερνετ σου και απαντήσει κάθε... Από το ίντερνετ παίρνει πληροφορίες τώρα, μαλάκα, από το άκουσμα. Αφού ρε μαλάκα δεν βρήκε τη κοφρέτα ρε μαλάκα, μας τρελάνεις. Τι θέση έπαιζα στην ομάδα. Και σε ποια ομάδα. Τι θέση το έπαιζα δώσεις σε στην ποια ομάδα μου. Ναι, και σε ποια ομάδα. Μαλάκα, το βρήκε ρε. Πού το ξέρει ρε μαλάκα αυτό, ούτε στο Facebook δεν μπορεί να το βρει. Στο Facebook εδώ βρήκε τη σοκολάτα μαλάκα, μας δουλεύει. Πώς γίνεται ρε μαλάκα να το βρει. Τι κάμιζα πάγια, για γράψε. Μαλάκα, τι βρήκε ρε μαλάκα. Ανατρίχιασα ρε φίλε. Κορόιδεψε τον, πες του δεν ήταν Αγγλία ο Δημήτρης. Κορόιδεψε τον ρε.
Εντάξει, που δεν... Τι λέει ρε μαλάκα τώρα, μα την Παναγία τώρα. Μαλάκα, Κάτσε κάτω λέει κιόλας. Λολ. Πού βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή, γράψτε το. Μαλάκα, τι γίνεται ρε. Ναι, και κοίταξα. Δεν σε βλέπω, γράψτε το. Ωρε μαλάκα, δεν σε βλέπω, γράψτε το. Μαλάκα, έλα ρε φίλε τώρα. Μαλάκα, περίμενε λίγο, πώς Τώρα γίνεται. το έχω σβήσει τώρα χωρίς... Πώς γίνεται το ξέρει τώρα αυτό. Πώς γίνεται το ξέρει. Πόρτα αυτό. Δεν έχεις κάνει καμία μαλακιά στις ώρα σου μιλάω. Όχι ρε, μα πώς γίνεται το ξέρει τώρα αυτό, αλήθεια. Χωρίς πλάκα, σβήσει το, διαγράψε το αυτό ρε. Όχι, θα κοιμηθώ, γράψει, γιατί δεν φοβάμαι. Έτσι γράψει. Μαλάκα, λέει ο Τάσος άμα είναι σίγουρα καλά. Πού κόλλαγε τώρα ο Τάσος. Ωε μαλάκα, θα το κινήσει ρε. Κάτσε το βγάλω αυτό. Πού πάω να κουρεύτω. Μαλάκα, εντάξει άμα το βρει μας ελέγχουνε ρε μαλάκα μας. Δεν μπορεί ρε μαλάκα. Ξέρουνε ρε μαλάκα τι κάνουνε. Αυτό το φως δεν γίνεται ρε. Τι γράφει. Στο μόντ του ξανά πλέον μόνος λέει. Μα δεν κουρεύομαι μόνος μου, γράψε. Έλα ρε μαλάκα, έλα. Έλα ρε μαλάκα, δεν γίνεται αυτό. Πες ρε μαλάκα, πώς γίνεται αυτό. Ποιο ρε μαλάκα. Πώς γίνεται ρε μαλάκα να ξέρει τι θέλω και τι δεν θέλω. Η μαγική τσάντα. Τι φαγητό έκανα σήμερα. Ρε, βρήκε τι έφαγα ρε πριν. Τι. Φακές έγραψε. Σώπα ρε. Τι σώπα ρε μαλάκα, φακές έγραψε. Κλείστε ρε. Ποιο λεωφορείο, ποιος είναι ο αριθμός του λεωφορείου που παίρνω για να πάω για δουλειά. Και τους Αγίους ποιο παίρνω. Ποιο λεωφορείο παίρνω μαλάκα, μόνο και το βρει ρε πραγματικά ρε μαλάκα. Τι γίνεται ρε μαλάκα. Εντάξει ρε. Μαλάκα, πώς τα ξέρει ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό. Το 420 παίρνω. Λολ. Και από εκεί και μετά. Λολ. Παίρνω το 420 και μετά, γράψε και μετά. Πώς πηγαίνω στη δουλειά. Άντε και γαμίσου ρε μαλάκα, πραγματικά όμως. Άντε και γαμίσου ρε μαλάκα. Εντάξει μαλάκα, το κλείνω ρε. Το κλείνω, δεν υπάρχει, εντάξει. Κλείς το, διάγραψέ το. Μαλάκα δεν υπάρχει ρε, με Διάγραψέ παρακολουθούν. το ρε. Με παρακολουθούν ρε μαλάκα. Πώς γίνεται ρε μαλάκα να τα ξέρει όλα αυτά. Διάγραψέ το.